Τώρα να συνδεθούμε ζωντανά με τον αναπληρωτή τομεάρχη οικονομίας και βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, Γιώργο Τσίπρα. Κύριε Τσίπρα, καλησπέρα σας. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά. Καλησπέρα, χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη. Και ξέρω ότι είναι γιορτινές ημέρες, αλλά είναι κάποια πράγματα τα οποία απασχολούν πάρα πολύ τους τηλεθεατές μας. Το ένα είναι ότι έκαναν πάρα πολύ υπομονή. Η υγειονομική κρίση δείχνει ότι στην Ελλάδα είναι καλύτερα τα πράγματα από ό,τι σε άλλες χώρες όσον αφορά τα κρούσματα και το ποσοστό ανά συνολικό πληθυσμό. Αλλά υπάρχει πολύ μεγάλη ανησυχία για την οικονομική κρίση που έρχεται. Ακούμε προβλέψεις από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο για ύφεση 10%. Έμπειροι επιχειρηματίες, βιομηχανοί κάνουν προβλέψεις για ύφεση έως και 20% στην ελληνική βιομηχανία. Ο τουρισμός έχει βγάλει κάποιες μελέτες που δείχνει ότι θα υπάρξει ένα χτύπημα πάνω από 4 δισεκατομμύρια ευρώ. Κάνουμε τόση υπομονή για να περάσει η κρίση με τον κορονοϊό. Μήπως θα χρειαστεί να κάνουμε άλλη τόση αργότερα? Θα πρέπει να πάρουμε όλα τα αναγκαία μέτρα ώστε να μην γίνει μεγάλο το χτύπημα στην οικονομία, στις επιχειρήσεις και τους εργαζόμενους. Η συνέντευξη του Πρωθυπουργού στην Καθημερινή επιβεβαιώνει αυτό που λέμε εδώ και αρκετό καιρό, δηλαδή ότι υπάρχει μια προσέγγιση του βλέποντας και κάνοντας. Είναι ρητά διατυπωμένο κατά τον Πρωθυπουργό ότι θα δούμε πόσο θα είναι η κρίση, ή ο ίδιος μιλάει για μια βαθιά ύφεση, ενώ θα μπορούσε παίρνοντας τα μέτρα να μην είναι βαθιά ύφεση φέτος. Θα έχουμε ύφεση έτσι κι αλλιώς, αλλά θα μπορούσε να είναι μικρότερη, και δεν συμμερίζουμε και καθόλου την αισιοδοξία του ότι του χρόνου θα υπάρξει μια μεγάλη εκτείναξη. Mm-hmm. Εφόσον η εκτείναξη θα είναι μικρότερη τη φετινή ύφεση, και δυστυχώς έτσι πάνε τα πράγματα με βάση την πολιτική βασική κυβέρνηση, δεν νομίζω ότι είναι ένα καλό νέο. Έχουμε ρωτήσει ξανά και ξανά εγώ και οι συνάδελφοί μου την κυβέρνηση αν υπάρχει περίπτωση στη διατήρηση μιας μακρόχρονης ύφεσης να αναγκαστούμε να δανειστούμε ξανά με δύσκολους όρους από τον ESM. Πιστεύετε ότι υπάρχει αυτή η πιθανότητα? Μπορεί να οδηγηθούμε σε ένα νέο μνημόνιο? Να ξεχωρίσουμε αυτά τα δύο πράγματα, το θέμα του δανεισμού με το ζήτημα του μνημονίου. Είναι γνωστό ότι υπάρχουν δυνάμεις, ισχυρές δυνάμεις και χώρες μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση που συνδέουν το ένα με το άλλο, ενώ ακριβώς λόγω της πολύ μεγάλης κρίσης που αφορά τους πάντες, όλες τις χώρες, θα έπρεπε να πάμε σε πιο συλλογικές λύσεις και συγκεκριμένα τη λύση του ευρωομόλογου, για την οποία ενώ η κυβέρνηση στην αρχή είχε πει ότι συμφωνεί, μετά στη συνέχεια δεν φαίνεται να το παλεύει καθόλου μέσω του θεσμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, το πού θα φτάσει η κρίση και τι μέτρα θα πάρει ο καθένας, νομίζω ότι δεν είναι κάτι που μπορούμε να το προεξοπλίσουμε από τώρα. Δηλαδή, η Κύπρος έχει γίνει ήδη γνωστό, δανείστηκε, παρότι έχει και αυτή γύρω στο 100% δημόσιο χρέος ως προς το ΑΕΠ της, δανείστηκε για να αντιμετωπίσει την κρίση και δανείζεται τώρα. Λοιπόν, αν αφήσουμε τα πράγματα να εξελιχθούν σε μια πολύ μεγάλη ύφεση, είναι δεδομένο, δεν είναι απλά φόβος, ότι θα αναγκαστούμε να δανειστούμε με πολύ χειρότερους όρους, πολύ μεγαλύτερα ποσά, για να αντιμετωπίσουμε μια άσχημη κατάσταση τότε. Άρα, δεν είναι ότι κάποιος δεν θέλει να δανειστεί και κάποιος θέλει να δανειστεί. Το ερώτημα είναι αν θέλουμε να αποφύγουμε την πολύ μεγάλη ύφεση και να έχουμε την οικονομία όρθια μετά. Πιστεύω ότι αυτό το οποίο αυτή τη στιγμή βλέπουμε μπροστά μας να εξελίσσεται είναι μια αντίληψη της κυβέρνησης του γεία περίμηχθητο, δηλαδή κάποιες δεκάδες ή και εκατοντάδες χιλιάδες μικρομεσαίες επιχειρήσεις μπορούν απλά να σβήσουν και να υπάρχει μια οικονομία για όλους τους υπόλοιπους, κυρίως τις πιο μεγάλες επιχειρήσεις στη συνέχεια. Αν θέλετε να το πω και διαφορετικά, νομίζω στα μνημονιακά χρόνια που όλοι μας βιώσαμε αυτά τα 8 χρόνια υπήρχε διαχείριση δική μας, που έβγαλε τη χώρα από τα μνημόνια με την κοινωνία όρθια, και υπήρχε και η διαχείριση της κυβέρνησης Σαμαρά, της οποίας υπουργός υπήρξε και ο κ. Μητσοτάκης, που το βρήκε σαν ευκαιρία για να εφαρμόσει μέτρα που αλλιώς δεν θα μπορούσε να εφαρμόσει. Πιστεύω ότι αυτό έχουμε και τώρα μπροστά μας. Σε συνέντευξη του Υπουργός Οικονομικών, ο κ. Σταϊκούρας, άφησε ανοιχτό το παράθυρο και σαν ελπίδα, αν θέλετε, ότι μπορεί ενδεχομένως στη συνέχεια των συζητήσεων στην Ευρώπη, ίσως και στην επόμενη σύνοδο κορυφής, να έχουμε μια νέα δέσμη μέτρων, μια μεγαλύτερη διευκόλυνση, ένα νέο δείγμα αλληλεγγύης ευρωπαϊκής προς τις χώρες που πλήττονται από τον κορονοϊό. Εσείς πιστεύετε ότι κάτι τέτοιο είναι πιθανό? Ναι, δεν έχει λήξει το θέμα στην Ευρώπη. Μακάρι να υπάρξουν άλλα πακέτα. Τα οποία να συνοδεύονται και από αυστηρούς όρους. Ακριβώς. Στην κατεύθυνση μιας πιο συλλογικής αντιμετώπισης. Και οι δηλώσεις πρόσφατες του Μακρόν. Και όσο έχει πει ο Ιταλός Πρωθυπουργός πριν από αυτόν, σε μια τέτοια κατεύθυνση οδηγούν. Βεβαίως οι αντιδράσεις είναι ισχυρότατες.
Αλλά το ζήτημα είναι η κυβέρνηση αν θα πιέσει προς αυτή την κατεύθυνση. Εδώ δεν ισχύει ότι η Ελλάδα είναι μια μικρή χώρα, γιατί είμαστε μια μικρή χώρα, αλλά επειδή υπάρχουν και πολλές άλλες χώρες και μικρές και μεγαλύτερες που επιθυμούν να υπάρξει μια πιο συλλογική διαχείριση για όλους μας, γι' αυτό υπάρχει η Ευρωπαϊκή Ένωση, έχει πραγματικά μεγάλη σημασία και η ελληνική κυβέρνηση να έχει μια ισχυρή φωνή προς αυτή την κατεύθυνση. Και υπάρχει, αυτό το συζητούσαμε και νωρίτερα στο Δελτίο, ότι υπάρχει μια γενικότερη ανησυχία από τους πολίτες ότι έχουμε την υγειονομική κρίση, ενδεχομένως να αντιμετωπίσουμε μια δύσκολη οικονομική κρίση που μπορεί να πάει και το 2021, ίσως και ακόμα πιο μετά, και ενδεχομένως μέσα στο καλοκαίρι να έχουμε και μια αναζωπήρωση των μεταναστευτικών προσφυγικών ροών. Κάτι το οποίο, πέρα από την δυσκολία που παρουσιάζει από μόνο του, βάζει και νέο βάρος πάνω στον ελληνικό τουρισμό, που είναι η μεγάλη βιομηχανία της χώρας ουσιαστικά. Ναι, παρόλα αυτά, νομίζω το πολύ μεγάλο πρόβλημα με τον ελληνικό τουρισμό φέτος αφορά το θέμα της πανδημίας. Δηλαδή, δεν θα έρθει εδώ πέρα κόσμος, όχι διότι φοβάται μην αρρωστήσει. Νομίζω ότι θα έρθει κόσμος και λόγω της οικονομικής κρίσης. Αυτό το κακό έχει το να έχει τουρισμό με πολύ μεγάλο ειδικό βάρος στην οικονομία και λόγω του ότι δεν ξέρει τι θα γίνει αν χρειαστεί να νοσηλευτεί, ποια θα είναι η κατάσταση στη χώρα κτλ. Όλοι προεξοφλούν θα έχουν μια πολύ μεγάλη ύφεση και εκεί. Γι' αυτό ίσως έχει και σημασία να δοθούν μεγάλο βάρος σε ένα γενναίο πρόγραμμα κοινωνικού τουρισμού και για την νεολαία και για μεγαλύτερες οικογένειες, τουλάχιστον εγχώρια, να υπάρχει μια στήριξη. Ξέρετε, ένα τέτοιο μέτρο είναι μέτρο που δεν έχει και επιδοματικό χαρακτήρα. Δηλαδή, τα χρήματα που θα δοθούν θα γυρίσουν με κάποιο τρόπο όλο το γύρο της οικονομίας και οι επιχειρήσεις θα έχουν περισσότερη δουλειά, οι τουριστικές εννοώ, και φόροι θα εισπραχτούν και ούτω καθεξής. Και κλείνοντας, θέλω να σας ρωτήσω το εξής, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ έχει παρουσιάσει το δικό του πλέγμα μέτρων για το τι πρέπει να γίνει και πότε πρέπει να γίνει για την αντιμετώπιση των δυσκολιών στην ελληνική οικονομία από την εξάπλωση του κορονοϊού. Αλλά ήδη είδαμε μέσα από διαρροές από το Οικονομικό Επιτελείο να έχει χρησιμοποιηθεί μέσα στον Απρίλιο ένα κομμάτι από τα ταμιακά διαθέσιμα. Δεν έχει σημασία πώς το λέει ο καθένας όταν κάνει δηλώσεις, σκληρό, μαλακό, μαξιλάρι, ταμιακά διαθέσιμα από τα χρήματα τα οποία υπάρχουν στην άκρη. Αυτή τη στιγμή θα μπορούσαν να εφαρμοστούν οι προστάσεις του ΣΥΡΙΖΑ? Υπάρχουν λεφτά ακόμα και μετά το γεγονός ότι έχουν χρησιμοποιηθεί τα χρήματα από το μαξιλάρι? Καλά, να δούμε καταρχήν τι έχει χρησιμοποιηθεί και πόσο. Έτσι κι αλλιώς το πακέτο το οποίο έχουμε προτείνει με βάση τα δεδομένα που είχαμε τότε και δεν πιστεύω ότι αυτά έχουν αλλάξει δραματικά, σε κάθε περίπτωση διατηρεί τη σημασία του. Λέει πρέπει τώρα να πάρθουν πολύ μεγάλα μέτρα ακριβώς για να μην είναι μεγάλη ύφεση. Τώρα, ο κύριος Σταϊκούρας μόλις στις 3 Απριλίου, πριν πολύ λίγες μέρες, είχε δηλώσει ότι λόγω της πολύ καλής διαχείρισης των οικονομικών από την πλευρά του δεν έχουν ακουμπήσει το μαξιλάρι και δεν πρόκειται να το ακουμπήσουν μέχρι τέλους Μαΐου. Mm-hmm. Αυτό είναι βέβαια σε πολύ μεγάλη αντίφαση με αυτά τα οποία διέρευσαν από το Υπουργείο Οικονομικών και θα ζητήσουμε προημερησίας συζήτηση στη Βουλή προκειμένου να συζητηθεί το θέμα που έχουν, αν έχει ακούσει, αν έχουν ακουμπήσει το μαξιλάρι και πόσο. Είναι εξαιρετικά σημαντικό ζήτημα. Και σε κάθε περίπτωση έχει να κάνει ότι είναι χρήματα του ελληνικού λαού. Πρέπει να δοθούν εξηγήσεις για το αν ξοδεύτηκαν, πόσα ξοδεύτηκαν και πού ξοδεύτηκαν. Ναι, καλά. Μέχρι πριν λίγους μήνες να θυμίσω ότι ήταν ένα θέμα αν υπάρχει το μαξιλάρι καν. Υπάρχουν δηλώσεις τελεχών και βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας ότι δεν υπήρχε το μαξιλάρι ή ότι ήταν άχρηστο. Νομίζω και τα δύο αυτά έχουν πάει περίπατο, αλλά τουλάχιστον να δούμε ποια είναι η διαχείριση σήμερα του μαξιλαριού. Είσαστε ξεκάθαρος. Σε αυτό σημείο, κύριε Τσίπρα, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ για την επικοινωνία μας. Ακούστηκαν χρήσιμα πράγματα. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ. Να σας ευχηθώ ξανά χρόνια πολλά και καλό χρόνια πολλά. Να είστε καλά.